Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι του Λίγας Μπασκετάκη, επιβλητική καλησπέρα από την Σόλυν Καρίνα, η οποία έχει και κλιματισμό πλέον διαθέσιμο και ενεργό αυτή τη στιγμή. Έφτασε η μεγάλη ώρα των play-offs στην μεγάλη Summer League, ένα πάρα πολύ δυναμικό, πάρα πολύ ανταγωνιστικό τουρνουά το καλοκαιρινό. Παρακολουθούμε την μάχη μεταξύ The Boys, οι οποίοι πέτυχαν μόλις το πρώτο της καλάθι με τον Τριοικονομού. Πέρα δείξει είναι η ομάδα της Manchester. Μεταξύ των The Boys και της Manchester, λοιπόν. Όπως ξεκίνησα να λέω στην αρχή, το πρώτο παιχνίδι και το τελευταίο που παίξανε ήταν. Και πάει πολύ καλά υπέρ των The Boys, ήταν πολύ μεγάλη διαφορά. Είχαν πολλαπλές ελλείψεις οι παίκτες της Manchester, όπως έχουμε και απόψε, και ο Τριοικονομού έχει βγει στο ανοιχτό γήπεδο για τους The Boys έπειτα από μια πολύ καλή άμυνα που βγήκε. Και βρισκένει ένα ακόμα καλάθι, 4-0. Σε τη δική του προσωπική πόντι. Καραγώστας, πρώτος σκόρερ στην Elite και το διατυμπανίζει πολύ έντονα και πολύ καλά κάνει. Και κερδίσει το πρώτο φάουλ της αναμέτρησης, το οποίο είναι και για δύο βολές. Πρεμιέρα λοιπόν. Τι τον είχαν ένα. Τα play-offs. Αρκετά σκληρό φορμάτ. Άστομο την πρώτη ο Καραγώστας, σκληρό και το ελευθερομολόν. Κύμα για μία ακόμα είναι άσχημος και σε αυτήν έπειτα από την πλήρα αυτήν του οικονόμου. Μία μεγάλη πάσα δεν βρήκε το Δήμητρη Πατήκα, ο οποίος έχει και κινήσει ως βασικός για τους The Boys. Όπως και Αστέριος Πανός, πολύ βαθύ ρόστερ η πρωτοφόρια ήττητη μάλιστα με 8-0 The Boys. 2-6 η ομάδα της Manchester. Άσχη και μπάλα. Κάμις. Ξαναπήρε, κάνει μια μικρή περιστροφή. Σύρος από 45 μοίρες του για 3. Η άσχημα παίρνει στο Λαμπρέλι. Υπάρχει μάχη το ψηφικό rebound, το οποίο παίρνει με κάποιο τρόπο από το σπανό. Αλλά υπάρχει στρίγμα. Κι αμίσου. Το νόμο ένα jump shot είναι το τελείο. Να φορώ την επίθεση στην άσχημα. Υπάρχει ψηφικό rebound και πάλι από το Σύρο. Πανός σαν πέναλτι από τη γωνία έχει βρεθεί ελεύθερος, είναι άστοχος έπειτα από πολλαπλές αναπηδήσεις. Υπάρχει θετικό rebound ανάμεσα σε τρεις παίκτες ο Δημήτρης Πατήκας, θα κερδίσει το φάουλ από κάποιον από αυτούς. Νούμερο 11 η Τσορέτος, είναι πόσο εξήγησε αυτός που έκανε το φάουλ, ναι. Πατήκας θα έρθει στην πρώτη. Μίτσο, Μίτσο, το 77 από Μάτσο Περκούς είναι, ρε. Ωραία, ευχαριστώ. Πήγα στην άνθρωπο στην βολή. Υπάρχει θετικό rebound και πάλι από τον Τριοικονόμου και καλάθι. Έχει συγκλήσει ιδιαίτερα ο Ρεξάτος, ο φίλος των The Boys, 7-0. Φανάθι. Οκ, όλα καλά. Τέλειος. Στην πεντάδο των Manchester. Μέσα πέραντι σε δύο παίκτες, δόθηκε και ένα micro screen εκεί πέρα, στήκω στο επιθετικό rebound, δεν θα βάλει όμως το καλάθι, υπάρχει αμυντικό από τον Θεό και μια μεγάλη μακρινή πάσα σίγουρα επισκοπού. Το έχουμε βγάλει πολλές φορές αυτό το play για να είναι στις δόσεις του The Boys. Πατήκα στην αρχή στο καλάθι, Καραγώστας. Και καλή άμυνα, σε ακολουθεί να δεν γίνεται καλή άμυνα από τον Θεάμι. Με επιθετή του βγάζει λίγο το λάδι, αλλάζει κατεύθυνση, ταχύτητα, δεν έκανε βήματα σου για τρεις λαμπέρες από τη γωνία και είναι εύστοχος. Πρώτο καλά Λιβέρτη με τρίποντο, πρώτη πόντι θα έχουμε τρίποντο από τους παίκτες της Manchester. Σύρος. Σιάμις. Πάλι Σύρος έχει βρεθεί και αυτός ελεύθερος με κάποιον τρόπο. Σουτιά 3 είναι άστοχος πάλι. Πολύ ψηλό, πάρτε το θετικό. Rebound ο Χωφίδης είχαν... Τρέπει να ξεκινήσω αμυντικό rebound ή οθόνο. Τέλειωσε. Μίλος πέρασε μέχρι μέσα κόντρα σε πολύ κόσμο. Έβαλε το καλάθι απέναντι στο Σύρο, ο οποίος έπαιξε καλή άμυνα μέχρι το τέλος. Μέχρι τέλος όπως λέει και ένα γνωστό τραγούδι. Κάμις. Το νόμο στέκεται. Μου κεφάλι σε για τρεις έχει βρεθεί υπερβολικά ελεύθερος για μία ακόμα φορά. Υπάρχει και δικό rebound πράγμα αυτή τη φορά από το Σύρο, ο οποίος βγαίνει στην άλλη γωνία και έχει βρεθεί και αυτός ελεύθερος. Παίρνει το τρίποντο, είναι άστοχος. Δεν έχει περάσει εκτός. Καραγώστας. Στο δευτερόλεπτα. Βολέει την πάση στον Λαμπρέλι. Τον κορυφή στήκος τώρα. Πάλι Λαμπρέλις δίνει ένα σκρίνο στήκος και την μπάλα στον γκάρι της ομάδας. Τέλειος από τη γωνία σου για τρεις. Πήγε να το μαρκάρει ο Σπανός. Έρμπολ το σκρίνο από τη γωνία. Πάει μέχρι μέσα του Τιάμις ταχύτατα. Σχεδόν περπάτησε στον αέρα.
έφυγε την μπάλα στο καλάθι. 11-5, Καρακώστας. Άλλαξε ταχύτητα. Ο Μιλισίτης που τώρα μαρκάρει τον Καρακώστας Κάμις και του έκλεψε την μπάλα, αλλά με φάουλ ή όχι. Δεν έχει δώσει φάουλ. Έχει δώσει μπάλα από το Κιάμι. Μεγάλη πάσα τέλειος στην κρατή από τον Καρακώστα, ο οποίος ξαναζητάει. Έχει αυτό στην κορυφή. Τέλειος. Δεν έφερε αντίον ενός. Απομονώνεται, στέκεται, εκτελεί. Είναι άστοχος απέναντι στο Σύρο. Τον νόμο τώρα παλιά τεχνικό σκηνο τον The Boys, αλλά είναι πολύ δυνατή η πάσα για να συγκρατήσει. Ο Σπανός πήγε να συγκρατήσει την κατοχή όμως, αλλά Κιάμι δεν τα κατάφερε. Ρέλης. Έχει πάσα Καρακώστα. Θέλει δύο για να δούμε αυτό το παίξει στα πόδια. Είναι στη γωνία στα 16 δευτερόλεπτα. Πράγματι αυτό κάνει, φαίνεται για ένα σκρίνο από τον Στίκο. Έχει πάει άλλο παίξει πάνω του τώρα στο πίβο. Κρατάει τα ζερό, θα πετάξει την μπάλα. Είναι άστοχο, υπάρχει το μικρό rebound και πάλι από τον Τιπαντικά. Τον Τιπαντικά δεν παίζει απόψε για συντήρηση και παραμονή πληροφορίε. Τον νόμο πήγε να βγάλει ένα τίμπορ με τον Σπανό, ο οποίο Σπανό κυνηγάει τον Λαμπρέλη και παραλίγο να του κλέψει την μπάλα. Και αυτό και ο Πατήκα Καρακώστα με κάποιο τρόπο έχει βρεθεί ελεύθερο και τιμωρεί την αμυντική ανισορροπία που προέκυψε από του The Boys καθώ πήγαν δύο παίκτε να κάνουν το overplay στην άμυνα. Να βρεθούν μπάλα. 11-8 λοιπόν η διαφορά πέφτει στου 3. Σύρο. Πάνω πάλι Σύρο πάει μέχρι μέσα. Άφησε την μπάλα στο καλάθι. Αέρινο 13-8 σαν σε προπόνηση. Στίγκο. Στην παραφορά Καρακώστα. Καρακώστα συζητάει τον Δέλιο. Θέλει κολλασμένα. Χρυσοβίδης. Λίγο δίνει ένα ακόμα screen. Πήγε να βγει το pick and roll. Θα στείλει πάσα στην κρατή ο Σίγκος. Και να βγάλει μία ακόμα πάσα στον Δέλιο. Η μπάλα ξαναπάει σε αυτόν. Μαγνήτη, έχει τίποτα. Τι γίνεται. Στο για 3 είναι άστοχος από τη γωνία. Θα λέξει ένα φυσικό. Με αυτόν τον τρόπο. Για 3-8 και έχει ζητήσει η αλλαγή ο Καρακώστας. Ετοιμάζεται. Πάγκο Κόντορας και μία ακόμα μακρινή πάσα και τον νόμο αφήνει την μπάλα στο καράφι για μία ακόμα φορά 15-8. Έχει και τρεις αλλαγές στον πάγκο της Manchester. By the way, τέσσερις παίκτες στον πάγκο των The Boys, τρεις στον πάγκο της Manchester. Τον νόμο, η μπάλα δεν πήγε στο καλάθι των The Boys και μπαίνει με τον οικονόμο για μία ακόμα φορά στο καλάθι της Manchester. Ρώμα έχει ξεκινήσει ο Ριτσάτος πρώτος σκόρερ στην πρώτη περίοδο. Δεν έχω πρόκειται στατιστικά μπροστά μου, αλλά είναι πρώτος σκόρερ. Στους για 3 έστοχος, μια και μιλάμε για πρώτος σκόρερ. Ο πρώτος σκόρερ της Elite. Στο Δίδος Καρακώστας. Μαζί ένα ακόμα λιθαράκι, ένα ακόμα τρίποντο λιθαράκι. Μέσα ο οικονόμος έχει κερδίσει το φάουλ αυτή τη φορά από το στικό. Έχει ζητήσει time out ο Καρακώστας. Η διαφορά να είναι στους 6. Και θα πάρθει το πρώτο time out στην αναμέτρηση. 3:30 και τη λήξη της πρώτης περίοδου. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο 1-2 ταματικά. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν από το time out που πήραν οι ερυθρόμαυροι. Τώρα λέω να μην το πω, να το πω. Το είπα τελικά. Τώρα μιλάω άστοχο στην πρώτη βολή. Έχει δικαίωμα για μια ακόμα ψηλό στον The Boys. Στη δεύτερη 18-11, Καρακώστας. Καρακώστας παίρνει ένα screen για 3 πίσω από αυτό και πάλι είναι και πάλι εύστοχος! 18-14. Το εφέκ του πρώτου σκόρερ είναι εμφανές. Back to back τρίποντα. Πατήγας. Το είναι το νόμο, ωραία πάσα. Βρήκε τον Σπανό, ο οποίος είχε ξεχυθεί την καρδιά της αντίπαλης άμυνας και είχε βρεθεί όλο μόναχος. Και άφησε την μπάλα στο καλάθι. 20-14. Καρακώστας. Καρακώστας το έχει πάρει προσωπικά. Το έχει πάρει προσωπικά. Είναι άστοχος όμως. Υπάρχει επιθετικό rebound στον Κόντρα. Έχει περάσει από τα πρώτα time out. Καρακώστας φαίνεται στο Σπανό. Θα γυρίσει με ένα fade away χωρίς ισορροπία. Επιθετικό rebound και πάλι τον Κόντρα. Είναι στην έτερη η αλλαγή και αλλιώς. Τώρα στο πάλι στέκεται και εκτελεί πολύ δύσκολη προσπάθεια απέναντι στον Τέο Οικονόμο, ο οποίος μαζεύει τον rebound και βγάζει την πάσα Σπανός. Κάμινα απέναντί του, αλλά κατάφερε να συγκρατήσει. Οικονόμο και πάλι. Εκτελεί ένα jump shot απέναντι σε άμυνα. Είναι στο Μπαρδάκα. Τρεις αλλαγές έχουν περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Φίλιος Λεμπρέλης και Δέντες έχουν περάσει στον πάγκο για τη Μάντσεστερ. Έκλεψε την μπάλα τώρα. Κάμινα και μία ακόμα φορά και τρέχει σκαστή πάσα. Μέχρι μέσα. Πήγα να πνιγώ, πήγα να δείξω να πνιγώ, δεν ξέρω τι είναι. Πέρα την ύψη παρήκα, αφήνει την μπάλα στο καλάθι για παρόλα αυτά. 24-14 η διαφορά στο διψήφιο και πάλι έκανε το τσιάμι στην μπάλα και πάλι. Μια άμυνα βγήκε για τους The Boys.
Σύρος, κάθε πάσα άλλαξε υπέροχα και ξαναπήρα από το Σπανό 26-14. Χάρμα ιδέστε το παιχνίδι που βγάζουν στο ανοιχτό γήπεδο οι The Boys. Αλλιώς. Αργώσας. Λίγο να απ. Βγήκε, πήγα να πω και βγήκε τελικά η μπάλα εκτός. Στο κοντράς. Σύρος. Αρέσει με τους Γιάννη και ξαναπήρε για τον Ορνανόνι. Την επίσης έχει βρεθεί ελεύθερος, του δίνω το τρίποντο η παίκτες της Μάντσεστερ, θα το πάρει. Αλλά είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό rebound, είναι στο και πάλι με τη μία. Φούτμπα καλάθι τελικά από το Σπανό, το έχει κάνει αρκετές φορές αυτό. Με τη φανέρα των The Boys, αλλά κυρίως θα πάει ο Σύρος για το κλέψιμο απέναντι στον Χαλιό. Μπαν έχει περάσει εκτός, κύριε για τους The Boys και αυτή η άμυνα μπήκε και με αυτόν τον τρόπο, double score. Πήγα μπορώ να πω προηγουμένως ο Ισπανός και με την φανέλα του Σαλονίκη στο Winter που έχει κάνει. Ζητάει τώρα στην γωνία, δεν θα πάρει, τέλος ήταν όμως. Συνθή από δύο πατήκας, ένα jump shoot είναι άστοχο, υπάρχει θετικό rebound του Ισπανό και πάλι. Τον όμως, ένα jump shoot είναι άστοχο, θετικό rebound δεν υπάρχει από τον Ισπανικά. Αλλιώς, Καρακώστας ενώ έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό της πρώτης περίοδου. Κώστας θέλει να διεκτελεί, κόπηκε όμως αυτόν τον Σιάμι και έχει κάνει βήματα. Ναι, στην τρίπλα. Θυμίζουμε ένα παιχνίδι για το Final Four. Όποια ομάδα πάρει τον ροζ φύλλο, βγαίνει στο Final Four. Είδαμε σκληρό φορμάτ. Είναι σπριν το καλοκαιρινό, το έχουμε πει πολλές φορές. Τον όμως ένα jump shoot είναι έστοχος και πάλι απέναντι στον Βαρδάκα. Είστε στο 1030-14 και το σκορ έχει ξεφύγει στο ελίξη της πρώτης περίοδου. Στους 16 πόντους. Προεδρούμε μία από τις τελευταίες επιθέσεις αυτής της πρώτης περίοδου. Καρακώστας έχασε την μπάλα μέσα από το χέρι του. Στο πόνο βγάλει μια ωραία συνεργασία με τον παίκτη που ήταν στη ρακέτα. Στον όμου έκλειψε αλλά κλάβει την μπάλα από αυτό και πάλι. Ρατάκας. Εδώ τώρα Καρακώστας ένα jump shoot έτσι το πω. Ακούστε πώς το πανηγυρίζουν οι παίκτες του Μάντσεστερ. 30-16, 5 δευτερόλεπτα. Πατήκας μέχρι μέσα. Άσπρος. Υπάρχει εξαιρετικό rebound. Σουτιά 3. Fast pace παιχνίδι πρέπει να γίνει ο δεύτερος, έμεινε μια μεγάλη όλα. Αλλά παραπονιέμαι κάθε άλλο ίσα ίσα. 30-16 λοιπόν, διαφορέζει στους 16 πόντους, στους 14 πόντους τώρα, 16 πόντοι ενεργητικού της Μάντσεστερ. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο και την έναρξη της δεύτερης περίοδου. Μείνετε μαζί μας για να δούμε τι μπορούν να βρουν οι Μάντσεστερ, πώς και αν μπορούν να ανακάμψουν και να διεκδικήσουν το παιχνίδι. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν για μια ακόμα φορά στην Τόνη Χαρίνα. Πρέπει να δοκιμάσουμε την έναρξη της δεύτερης περίοδου, η οποία μόλις πράχθη είναι για τη Μάντσεστερ που φίλος έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Νέου. Ο Δάκας είναι συνάστοχος, δεν είναι το σκορ rebound και τώρα στο ανοιχτό γήπεδο έχει βγει μπροστά από το Χρυσοφίδη και αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο Θάνο. Και ο ίδιος μπροστά της άμεσης έχει περάσει τον πάλι του The Boys. Χρυσοφίδης. Καρακώστας κοίταξε το καλάθι, το ξανακοίταξε, πέντε σούτ απέναντι στο Τάκι Τέντο, την επίσης νέα προσθήκη για το The Boys. Καλώς ο Μουσνάκης. Περάσει εδώ για το The Boys, τέτος. Μουσνάκης έρχεται ως πρώτο τελευταίος παίκτης. Αυτό είναι το τρέχει και ο Θάνος τελευταίος, φέρνει πάνω στον Τέντο. Λάθος πάθα τώρα, λάθος στη στρατηγική των The Boys, περίμενε ο Θάνος να είναι παίκτης στη γωνία, ο Μουσνάκης, αν κρίνω από τα από την γραφεία και το εκφράσεις του προσώπου, ψυχολόγος έπρεπε να γίνει ο Χρυσοφίδης. Για τρεις είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό rebound από τον ίδιο Καρακώστας. Πήρε την μπάλα που ενδεχομένως δεν την περίμενε εκεί πέρα. Λάθος πάσα τώρα, Σπανός έκλεψε τον Ναχαλιό, ο οποίος δεν πήρε ποτέ την μπάλα. Τέλος είναι άστοχος, επιθετικό rebound και με τη μία πήγε football καλά και να βάλει και πάλι ο Σπανός. Το ίδιο στο χρησιμοποιεί το άλμα του, χρησιμοποιεί την αθλητικότητά του γενικότερα σαν μια ευρύτερη έννοια. Αυτή τη φορά δεν επιτεύχει ο στόχος του footback. 32-16, 1,5 σκόρ επί το 14-28. Καρακώστας. Δεν είναι απέναντι στον Μπιτζάκη. Καρακώστας δίνει και screen, μάλιστα. Δεν είναι τώρα απέναντι στον Τέντρο. Και πάλι αλλαγή, πάλι σήκος δίνει και πάλι screen, 1,5 διπλό. Τέλειος. 4 δευτερόλεπτα, ένα μακρινό τρίποντο απέναντι στο Θάνο, είναι άστοχο. Με τον Βαρδάκα. Σκούτερ λέει κάποιος από τον πάγκο του στον Σύρο, δεν θα το κάνει αυτός. Δεν θα σπίρει από τον Ζητάκη. Και ένα μικρό 360, είναι άστοχος, υπάρχει κριτικό λοιπόν και πάλι από τον Σπανό και πάλι καλάθι. 34-16.
Τσίκο κεφάλι. Πάρα πολλά στιγμή έχει δώσει Τσίκος. Ανάποδο λέει άμυνα, άστοχος πάνω στο rebound. Πρώτη φάση του Μπουζνάκη. Τώρα στον Θάνο, ο οποίος έγινε το screener 2-2-1. Δύσκολη η εργασία που είχε αναλάβει ο Βαρδάκας. Υπάρχει κόρνα. Α, κύριο Κέις, τεχίζουμε, τέλειο. Μένουν αυτά, δεν πειράζει. Τέλος ο παιδός του Μπουζνάκης. Διαφορά στους 20. Ένας εχνιδιασμός. Ο φόλος το παιχνίδι των The Boys. Καρακώστας. Ένας συνεχής εχνιδιασμός. Καρακώστας πέρασε από τον Μπουζνάκη. Παιδιά ανάμεσα και στον Θάνο και τον Μπουζνάκη. Δύο δευτερόλεπτα δεν είχε αντιληφθεί. Θα πετάξει την μπάλα. Είναι άστοχος όμως ο τραχαλιός. Παραλίγο να αλλοιωθεί η προσπάθειά του. Γύριξε τη το χρονόμετρο. Θάνο για το coast to coast. Άφησε την μπάλα στο καλάθι. Την σέρβιρε σερβιτόρος Θάνο. Να πάει και σεζόν, καλοκαίρι είναι. Όλα συνδέονται. 38-16, 22 υπόδειξη και φοράς, η οποία ολένα και αυξάνεται. Δεν έχουμε φάουλ ακόμα στη δεύτερη περίοδο. Φίλης, το έχετε, έχει βρεθεί ελεύθερος. 45 μοίρες είναι άστοχος, ήταν και στο rebound. Έχει πέρασε την κορυφή. Καστή πάσα στον Θάνο, ο οποίος πετάει μέχρι μέσα. Σπανός. Φίλης. Καρακώστας στο 18. Παίρνει τον Τέντζο τρίπλες. Καρακώστας κάνει μια μικρή φόλτα. Βγάζει την πάση στον Δέλιο, ο οποίος την κρατεί στη γωνία. Όχι πολύ εύκολα. Μπουζνάκης τον επιτηρεί. Δέλιος πήγε εκεί το λάδι. Μπουζνάκης και σε αυτήν την επίδυση. Του δίνει 3 δευτερόλεπτα. Πέρασε με κάποιο τρόπο και βρεθεί μερικός ελεύθερος. Πήγε ο Σπανός πάνω του δεύτερος ως βοήθεια. Δεν πήγε το καλάθι ούτε τώρα γιατί μάζεται. Καρδάκας. Καρακώστας στους 3 από μακριά, είναι άστοχος στη βάση της Στεφάνης, υπάρχει αμυντικό rebound του Θάνο. Λάθος πάσα τώρα, αρκετά δυνατή για να συγκρατήσει ο Σύρος. Κάνει και τη έκφραση. Καρακώστας δίνει και το τένι και τα κορδόνια του. Αφού έδεσε κόμπο για το να είναι πρώτος σκόρερ στην Ελίν. Δίνει να μην δέχει και τα κορδόνια του, εκεί θα κολλήσει. Τίκος. Τίκος Βραδάκας τώρα, πάλι Τίκος. Συγκορυφθεί στα 8 δευτερόλεπτα. Θα κίνηση τώρα τον Δέλιο, ο οποίος δεν θα πάρει την μπάλα στο 3 απέναντι σε άμυνα του Θάνο. Είναι άστοχος ο Τίκος. Τώρα ο Θάνο έχει ξεκινήσει το αριθμό γήπεδο για μία ακόμα φορά. Μακρινή πάσα δεν βγαίνει από τον Μπουζνάκη στην άλλη πλευρά. Στην έτερη πλευρά εκεί που ήταν ο Θάνο. Εγώ σπαντικά στιγμή τελείωσε από τον πάγκο. Παραλαμβάνουμε, δεν παίζει απόψε. Καρακώστας για 3 απέναντι στον Τέντσο, είναι άστοχος. Θα σπρώξει την μπάλα ο Θάνο εκεί που είναι σπανός του Θάνο. Ήμουν αφήρος. Καστή πάσα πέρασε πράγματι στον Θάνο, ο οποίος είχε βρεθεί ελεύθερος. Δεν πήρε όμως την προσπάθεια. Σπανός μέχρι μέσα, μπήκε το καλάθι όμως. Με λίγη περισσότερη κυκλοφορία από τους The Boys. Και ένα ακόμα time out που έχει καλέσει η Manchester, η οποία έχει δείξει διαφορά να ξεφεύγει περαιτέρω. 42-16 πλέον, χωρίς να έχουμε ακόμα φάουλ στη δεύτερη περίοδο. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν για μία ακόμα φορά. Ένα ακόμα time out που είχαν πάρει οι Manchester έτσι στο τέλος του να μπελίσει. Έχουμε περάσει το δεύτερο πεντάλεπτο της δεύτερης περίοδου. Καρακώστας θα είμαστε μέσα πέρασε ανάμεσα από δύο κόντρας και σε τρίτο παίκτη στο τζάμι. Είπε κατάφερε τζάμι τώρα έχει ξεκινήσει μαζί το Γιούδος. Καυτή πάσα και πάλι στο Δημήτρη Παντίκα που αποφασιστικότατα αυτός που θα φέρει το καλάθι. 44-16, Λαμπρέλης. Λίκος λέει κάποιος, αναφερόμενο στον Τιάμι. Ο Δέκας δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει τον Καρακώστα. Πάνω, να μην πιένεις ορφία και ετοιμάζεσαι τώρα με τη μία την υπέροχο τριγωνάκι που έβγαλαν τρίπα. Α, να πιέσω όμως την πάνω στο καλά στο Πάνω. Ήταν μια πολύ ωραία συνεργασία που έβγαλαν οι Boys. Κουρβίνα είναι, αλλά δεν πήγε το καλάθι. Τώρα, πάνω το περαστικός. Χαμόγελο από τον Καρακώστα. Πίσω ξαναπήρε τον Βαρδάκα, 10 δευτερόλεπτα. Καρακώστας απέναντι στον Τέντσο, κάνει τα δικά του, κάνει και μια περιστροφή. Έχει κάνει όμως, τίποτα, έχει κάνει ένα βηματάκι παραπάνω. Τέντσος. Ίσως είναι όλο πάσα στη γωνία εκεί που είναι ο Μπουζνάκης ελεύθερος σκοπευτής. Δεν βρήκε στόχο όμως αυτή τη φορά. Δεν βρήκε το θύμα του το καλάθι. Στο Βίδης. Στα προτές πάει μέχρι μέσα. Κόπηκε από το Θάνο.
Wesley Knight αυτό το μπλοκ. Κάνω έτσι από τη γωνία σου για 3 έχει βρεθεί και αυτός ελεύθερος άνθρωπος και πάλι κάνω το εξαιρετικό rebound. Μέσα στις συμπληγάδες της αφαίρετης ρακέτας, υπέροχο teamwork και πάλι από τον Μπουστάκη στο Μπατίκα και από εκεί πέρα στο καλάθι. 46-16 διαφορά στις 30 πόντους του Γιλούς. Σουφίδης. Για 3, ούτε τώρα θα σίγουρα προκαταραμένο ενεργητικό νούμερο των 16 πόντων για μάθη περιπέτειες αυτής, έτσι. Τζάμις, πάνω και βρεθεί ελεύθερος, έχει βρεθεί ελεύθερος και ο τέντος στη γωνία σου για 3 με ταμπλό είναι άτομο που λεβρένεις. Πήγαινε να το μαρκάρει, δεν έχει ένα νεωθείο χρόνο σε έτσι, αλλά μένα, μπορεί να παίζει το παιχνίδι, καυτή πάσα. Πατήκας, πήρε το μισδάκι. Κάμε τώρα τέντο στην διατρή και πάλι είναι άσχημο, είναι απίστευτο το πόσο γρήγορα κυκλοφορούν την μπάλα οι The Boys καθόλου τη διάρκεια του παιχνιδιού. Καρακώστα. Για τρεις εύστοχο επιτέλους για τη μάχη δεν το καλά και την βρήκε από τον Εβερδάκα. Οι Boys κυκλοφορούν την μπάλα τόσο γρήγορα σαν να είναι βόμβα που τα σκάσει στα χέρια του. Κάμε και κάνει μια προσπίση, πήρε και ένα κρίσο για τρεις. Πολύ δύσκολο τρίποντο 49-19. Έπειτα από τρίπλα, έπειτα από sidestep πάνω σε άμυνα. Πολλαπλή παράγοντες. Με έκαναν δύσκολο. Σουφίδης. Σουφίδης θα φέρνει στον Τσάκη Τέντζο. Ένας εναντίον ενός. Άστοχος πάνω το rebound. Τέντζος. Πήγα στη πάλι Μπουστάκη. Σνόλου πάσα. Δεν θα την αφήσει όμως το καλάθι. Πάνω το rebound. Τέντζος. Τέντζος για τρεις. Έμεινε λίγο να περιμένει. Ο Σιάμις στη πάλι. Από τον Μπουστάκη δεν πήρε την πάλα. Κελάει Σιάμις. Πήγα να πω έμεινε με το... Εντάξει, δεν το λέμε αυτό, οκ. Σουφίδης. Καρακώστας περιμένει την κίνηση. Ο Κοντόρας θα πάρει τον τρίποντο τελικά πέραντι στον Μπουστάκη. Είναι άσχολος και πάλι στη βάση της Σουφίδης. Πατήγας. Του μέσα με ένα running shoulder είναι άσχολος. Μπρόξει την μπάλα ο Κοντόρας αυτή που είναι όμως επάνω. Αυτό δεν θερόλεπτο ακόμα για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. Ακόμα δεν έχουμε φάουλ σε αυτήν. Τέτος. Αλλά και τον Πατήκα στο για 3 έχει βρεθεί ελεύθερος, είναι άνθρωπος και αυτός θα με σύγχρονση και πάλι να περιμένει για πάσα. Και τώρα Καρακώστας πέφτει το κέντρο, οργανώνει και πήγε, πάει μόνος του μέχρι μέσα, οργανώνει και το play για τον ίδιο και φτωχή 49-21. Κιάμις. Κιάμις για 3 θα το πάρει τώρα και θα το βάλει τώρα 52-21. Πάλι το παιδί λέει ο Γιώργος Βρήγας από τον Μάγκο. Τελευταίο λεπτό στην δεύτερη περίοδο. Σουφίδης. Καρακώστας. Θέλει να screen, δεν έφυξε την μπάλα πέρα όμως. Και τώρα σε ένα jump shoot με ταμπλό είναι άνθρωπος. Μαρδάκας την πήρε την μπάλα. Εντάξει το rebound, η μπάλα θα περάσει εκτός όμως. Και άμεσα κατάφερε να συγκριτήσει. Σουφίδης. Τρίπλες μέχρι μέσα παραλίγο, ένα πολύ εντυπωσιακό goal foul. Συνήθως δύο γολές, το πρώτο foul μόλις στην δεύτερη περίοδο, 32,1 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη αυτή. Στο επεισόδιο, στο φίλι. Αυτός δεύτερη. Κάμισε για τρεις και πάλι είναι άθρωπος όμως αυτή τη φορά. Ένα στο rebound και ξεκίνησαν στο κύπλο στο φίλις. Φύγανε να πληρώσουν με το ίδιο νόμισμα λίγο οι παίκτες της Manchester City. The Boys, Μπουστάκης, καστή πάσα και πάλι λεγόμενος over passing. Βάλε στη περάση εκτός. Δημήτρης Παρίκας πήγε να βγάλει μία ακόμα πάσα στο Μπουστάκη. Παραπαρμένοι για τους The Boys παρόλα αυτά και όλη η επίθεση είναι για αυτούς 16,2 δευτερόλεπτα. Κάμις. Πατήκας. Κάνω δίνω στο screen. Μιστάξεις από τη γωνία σου για 3. Εύστοχος! Και πάλι 55-22. Δεν πρόλαβα να κάνουν κάτι έπειτα από αυτό οι παίκτες της Manchester.
Έχουμε μη χρόνο στο Τόνι Καρίνα. Στους 33 πόντους στην τρίτη φορά, η οποία είναι πολύ μεγάλη υπέρ των The Boys. Ήταν το κάθερο φαβορί και μπορεί να είναι στο συγκεκριμένο ματσάπ. Κακά τα ψέματα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για το δεύτερο ημίχρονο. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο Τόνι Καρίνα με τη μία η πάσα από τους The Boys. Εσκυραζέτα στην πια τρεις πανός από τη γωνία. Δεν τους προλαβαίνουμε πια τους The Boys απόψε. Είναι το 8-22 στο Βίλιτς. Έχει βρεθεί ελεύθερο στα λόγια πολύ. Θα πάρει την μπάλα παρόλα αυτά ο Μασαλιός. Έκλεψε ο Τσιάμις και τρέχει σαν σίγουρα ο Usain Bolt. Σπανός πάει μέχρι μέσα παρά λίγο να καρφώσει. Αφήνει την μπάλα στο καλό. Γυρέμισα λίγο απότομα. Δεν λες την πήρα καταζάνη. Το Βίλιτς. Στέκεται στις τρύπες ο Περαιτηρός και παρκώνει για να σουτάρει ο μακρινό δίποτα. Είναι άνθρωπος όμως επιθετικό rebound και καλάθι. Από το Σίκο. Συγχαρητήρια από τον πάγκο. Ένα ακόμα τίμπο και καλάθι από τον οικονόμου. Λαμβάνω τον Σπανό. Άκυρη κόρνο που ακούστηκε. Αλλιώς. Το Βίλιτς τέλειος. Τέλειος. Τέλειος την πολύ. Δεν την πήρε. 5 δευτερόλεπτα στα 1. Στέλνω σε μισή. Να σπέρνει και ένα ακόμα screen από το Στίκο. Οικονόμη τώρα απέναντί του. Θα αναγκαστεί να κάνει κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Θα το κάνει. Είναι άστοχος. Είμαι σίγουρος αν το ήταν την πρόθεσμο. Το νόμο μέχρι μέσα κόπηκε. Ακούστηκε το κλαπ στην μπάλα. Αλλά δεν τα κατάφερε. Το καλύτερο θα τον αποτρέψει από τον. Ναι, ακούστηκε κιόλα. Ναι, όχι, κάνουμε και το σημείο στη μύχη μας. Συστοφίδης. Κατάφερε να αποτρέψει τον αντίπαλο του από τον Αστοράρι. Θα γνώσει στον Τζατρίς. Θα ήταν αν ήταν λίγο πιο πίσω από τον Τζατρίς, ήταν 2-2. Πανός μέχρι μέσα αφήνει την πάνω στο καλάθι για μία ακόμα φορά χωρίς να το φωτοποιήσει το ματικό, ο οποίος επίσης ακολουθούσε τη φάση. Θα γνώσει. Θα γνώσει, 16 δευτερόλεπτα θα περάσει πάρα τελικά από το κέντρο. Του πάσαμε ένα fair away πολύ δύσκολο σου απέναντι σε άμυνα για μία ακόμα φορά από το Χριστοφίδη. Τώρα μου πέρασε μέχρι μέσα. Ωχ, τι χορευτικό ήταν αυτό και πάλι. Το δικό rebound του άστοχο και πάλι ξανά. Απέναντι σε δύο κοντέντερου παίκτε, καλάθι και φάουλ. Πολύ κακή συγκυρία για τη Manchester. Τρει και κοντόρε και. Καλό. Στο δύο έκανε το φάουλ. Καρκώστας και Λαμπρέλης θα περάσουν εντός. Βίλης. Λίγο τώρα στον πάγκο. Δυναμωμένη η Manchester City με το σημερινό πρωτάθλημα. Άσομο στην πολύ ωραίο. Αμυντικό ριμπάντο του Ραχαλιό. Τέλειος. Καρκώστας. Τέλειος. Δεν πέρασε μέχρι μέσα, στέλνεται, κόπηκε από το σύνολο η μπάλα φορά εκτός. Κιάμι, δεν πέρασε μέχρι μέσα, ωραία πάση στον οικονόμου και πάλι και καλάθι από τον ψηλό του The Boys, ο οποίος, αναλαμβάνω, δεν έχω πρόχειρα τα στατιστικά μπροστά μου, αλλά νομίζω ότι έχει βάλει πλώρη για έναν ακόμα τίτλο μπέτσον MVP. Μπαλέτα του. Κιάμι, πάρει την μπάλα και πάρει και πάει μέχρι μέσα, αποφασιστικά την κάρφωσε ο Σπανός. Βρέλης. Για τρεις εύστοχος. 92-27. Τζάμις. Σπανός. Ωραία πάσα και ένα χορευτικό. Δεν δικαιώνει τον Δημήτρη Παντίκα. But wait, there's more. Ένα ακόμα επιθετικό rebound. Back to back επιθετικά rebound. Τζάμις. Το νόμος για τρεις είναι άσοχος. Καρακώσουμε το rebound. Ρώτας στις τρίπλες απέναντι στον Σύρο, απέναντι και στον Τσιάμι. Ελευθερώσει αλλά δεν έβαλε το καλάθι, έκανε το δύσκολο, δεν έκανε το εύκολο ενδεχομένως ο Καρακώστας. Πρώτη μπαλά του χείτα, δεν μπορείς πάλι, ο νόμου. Κάμισε από τη γωνία, Σύρος.
Νόμου και πάλι σου πια 3. Στάσκοπος θα σμπρώξει την μπάλα βέβαια που είναι συμπαίκτης του, ο Τραχαλιός. Έχει την 50 ακόμα για την λήξη της τρίτης περίοδου. Μέσα να ράνει φόρντερ που το δικαιώνει. Τζάμις. Ήταν ωραία πάσα. Μανός έχει και αλλαγή ο Τραχαλιός. Θα έρθει καλά σχολικά. Τελειώσει, κατεβάζει την επίθεση. Τελειώσει. Τελειώσει, κάτι λέει στο φλάγκο όταν δεν μπορείς ο Καρακώστας, πάντοτε είχαμε γελαστώσει. Υπέροχη κίνηση από τον Τέλειο, δεν παίρνει το καλάθι όμως. Τζιάμις. Τζιάμις πάει μέχρι μέσα, παρατήγω το κόψιμο του Καρακώστα, αλλά δεν έγινε το φάουλ, δεν έγινε το κόψιμο. 76-27. Ο Ντρέλης στέγει το τελείο για τρεις και βρεθεί ελεύθερος και αυτός είναι άστοχος του οικονόμου. Κακή την κυρία για αυτόν. Πιάστηκε ενδεχομένως, αλλά μπροστά σε τέτοια εμφάνιση. Τι είναι το γιολοτάκι. Θυμάστε τώρα τριπλέτα αλλαγών, τριπλή αλλαγή από τους boys μάλιστα. Δεν ζωστά ο Μπουστάκης περνάνε εντός, οικονόμου. Παρτίκας στον πάγκο είναι 6. 6 είναι. Α, οκ. Θα ήθελα να είναι και αυτός στον πάγκο. Τρανός θα σπίρω το Λαμπρέλης για 3 έστοχος και πάλι ο πρώτος τώρα είναι 76-30. Στην ουσία τον Τάνο. Ένα ακόμα. Στην τρίτη μπάλα όχι, τους χάλεσε τα σχέδια. Στο χαλιός. 2-1-2 ενός τώρα Λαμπρέλης αφήνει την πάρα στο καλάθι. Άστοχος η μπάλα μπήκε και βγήκε. Κουστάκης. Τέντζος, η ψυχολογία να μην είναι στο μέρος τους παίκτες της Manchester τώρα. Άστοχος και ο Σπανός στο παιχνίδι και ανοιχτό στα τελευταία. Τουλάχιστον 12-13 αγωνιστικά λεπτά στις 3. Καρακώστας είναι άστοχος. Εκείνο στο rebound. Τέντζος. Ζάχης από τη γωνία σου για 3. Τέστοχος. 79-30. Ένα ακόμα τρίποντο. Αλλιώς. Καθώς στις 15 δευτερόλεπτα, πέρασε, στέκεται, εκτέλεση είναι άστοχος. Θα το rebound. Γκάλι πάσα, Μπουστάκης. Θα μέχρι μέσα, πίνει στο καλάθι και είναι έκτοχος. Αμπρέλης. Είναι ένα σχέδιο του Καρακώστα. Ένα ακόμα με τον Τραχαλιό. Η γωνία βρεθάκα στην για 3 επίπεδο από προτροπή από συμπέκτη του είναι άστοχος στο αμυντικό rebound του Σπύρο. Ήταν ωραία πάσα λέιζερ στο Σπανό, ο οποίος πάει νόμιζα για ένα ακόμα κάρφωμα, αλλά είναι απέναντι του ο Χαλιός. Χαλιός. Βέλης. Σκρίπλες θα πάρει το σούτ. Αλλιώς σου για 3 λαμπρίδες θα το πάρει τώρα πέρα στο τάκι 5 ο οποίος παίρνει το rebound. Το για το coast του, coast είναι άστοχο στο αμυντικό rebound. Τώρα χαλιό. Και έκανε το φάουλ ο Σύρος για να επέλθει η αλλαγή έχω την κουτήση από τον οικονόμο. Σπανός περνάει στον πάγκο, οικονόμο εντός. Δεύτερο φάουλ ο Σύρος. Δεύτερο φάουλ του Σύρου. Αλλιώς. Καρακώστας. 2-3 ακόμα για τη λήξη της τρίτης περίοδου Καρακώστας. Κάτι πάσα δεν θα περάσει μέσα στον Βαρδάκα. Μέσα στη ρακέτα που ήταν ο Βαρδάκα, όσο έχει μέσα στον Βαρδάκα. Η μπάλα δεν είναι ακτίνα λέιζερ. Anyway. Αν περάσει μέσα όντως κυριολεκτικά στον Βαρδάκα θα είχαμε πρόβλημα. Είσαι οποιοδήποτε παίκτη for that matter. Θα αναφέρει το αμυντικό rebound, δεν πήγε γρήγορα το καλάθι για τη Manchester. Πάνω. Στη γωνία τέντζο χαμογελάει, δεν θα πάρει το τρίποντο όμως. Ζάκης σε ένα jump shoot, εύστοχος. Και νομίζω ότι είναι ελεύθερο βολό περίπου. 85-30. Καρακώστας. Στην πάξη για 3 θα παίρνει το Σύρο, ο οποίος παρέμεινε κορυμμένος πάνω του Μουστάκη στο αμυντικό rebound, όχι! Του
σχέδια. Την μπάλα του γάλαζε τα σχέδια. Ο Τίλος, αλλά δεν έβαλε το καλάθι. Σάλλο, ωραία, πάσα στον Τε, ο οποίος δεν πήρε το σούτ. Ξέρω ότι μπορείς τώρα ταχύτατες πάσες στα τέντρες. Άστοχος! Και στήριγμα. Είναι ο Στίλος κάτω, θέλει να έχει χτυπήσει. Σκουπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Ο Στίκος το έχει χορηγεί το εξωτικό υλικό, χορηγείται ακόμα, ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό, αναγκαστική αλλαγή προφανώς και θα κάνω ακόμα τον οικονόμου. Εγώ το 7.30. Ο Ντόρας. Καραγκώστας 16 τρόλεπτα. Για 3 φάσματα που παίρνει σε άμυνα για μία ακόμα φορά, με κόλλη μπάν. Δεν υπάρχει πίσω επιθυμικό από την κόντρα. Βάλε για χάρτη και όμως λάβει και Ζάκης τον νόμο για μία ακόμα φορά κάτω το καλάθι αφήνει την παράσταση αυτό. 89-30. Κόντρας. Είναι η ασκήνη του Καρακώστα, ο οποίος Καρακώστα πάει μέχρι μέσα. Είναι άστοχος όμως τον νόμο τον υπάρχει. Κάνω. Ήταν για τον Δέο, ο οποίος την τίμησε δέοντας την πάσα. Thank you very much, είπε. Να λέει ου play, χωρίς κάθομα. 91-30, Καρακώστας. Καρακώστας έχασε την μπάλα, συγκρατεί όμως πέτοντας με αυτοδυσία και την μπάλα και την κατοχή. Βρήκε σίγμα στον Μαρδάκα. Έτσι έκλεισε για μία ακόμα φορά, 2-1-2-1-1. Μακρινή δύσκολη πάσα στον οικονόμο, ο οποίος την αφήνει για μία ακόμα φορά στο καλάθι. Μία επίθεση όλη για τη Μάντσεστερ. 93-30. Βρήκε. Τρέλει στις 3 δευτερόλεπτα θα πετάξει, την μπάλα είναι άστοχος. Χρονόμετρο από την πάγκο, 93-30 λοιπόν, τελικό σκορ.
Έχουμε πολύ που μείνω την τέταρτη και τελευταία περίοδο στο παιχνίδι. Μείνετε μαζί μας. Έχουμε επιστρέψει λοιπόν για μια ακόμα φορά στον Ικαρίνα για την έναρξη της τέταρτης περίοδου πια. Να αναμένουμε στην πρώτη καθοχή για αυτήν είναι και πάλι για τη Μάντσεστερ. Εγώ σας. Κάνανε την επίθεση πρώτη πίστη για τη Μάντσεστερ που πάει μόνος μέχρι μέσα. Θα πρέπει συγκρατήσει στα 12. Να προχωρήσει αυτός περιττέρω μέσα στην ρακέτα, δεν τα κατάφερε τέλος. Ασκρινή πάσα Οικονόμου. Πέρασε τώρα στον Θάνο και πάλι Οικονόμου. Πέστη στον ύπνο η άμυνα της Μάντσεστερ για μια ακόμη φορά. Και ένα ακόμα καλά στην 95-30. Τρέλει. Καραγώστας. Καραγώστας με κοινές. Α, και καλά. Στο φίδις το πολύ βόλο από τον Παγκό, ανακούγεται. Τέντος. Οικονόμος παίγεται και εκτελεί ένα jump shoot άνθρωπος. Ο ίδιος επιθετικό rebound και καλάθι με μπασκετικό θράσος, έτσι λέγεται αυτό. 97-32. Βρέλης. Βρέλης μέχρι μέσα είναι άνθρωπος. Σαν να έτσι την μπάλα και πήρε αυτό τελικά. Έκανε μια προσπίση και απάσταν τον Μπουζνάκη και δεν σου ήγεις τη φάση τελικά. Βρέλης. 41-60 γίνονται οι υπόλοιποι 5-34 μόλις Μάντσεστερ. Μάντσεστερ η οποία έχει περισσότερα και εκτελεσμένα αλλά και εύστοχα τρίποντα. 5-19 για 7-25 αντίστοιχα. Αναγνώσεις μέχρι μέσα το χωριστικό δικαιώνεται τρίποντα περισσότερο. Έχει βάλει το back-to-back. Δεν μπορείς να δικαιώθεις. Πολύ καλά δύο ομάδες. Στέκεται κόπη για αυτό που ζητάει. Ακούστηκε το tap στην μπάλα για μια ακόμα φορά. Το νόμο δυνατή πάση συγκρατεί όμως. Τα jump shoot είναι άστοχο, καρακόφτω το rebound. Καρακόφτας. Στην γωνία Λαμπρέλης για 3 άστοχος. Κάνω το rebound. Καλώς και εσύ πάσα στέο, οικονόμου δεν συγκρατεί. Τώρα περνάει εκτός και τους δύο λέει ο Μπουζνάκης και ετοιμάζει τις αλλαγές και άμυς της Ισυρού. Μια δεκέρια στον πάγκο των Boys και παίρνονται αντίστοιχα. Αργός θα στέκεται στον αέρα, είναι άστοχος στο αμυντικό rebound του Θανό. Οικονόμου μέχρι μέσα, άστοχος, δεν θα σπάσει τώρα το πράγμα των 100 πόντων για τους The Boys. Θα σπάσει τώρα, οικονόμου έκανε μια μικρή βόλτα και έβαλε την μπάλα στο καλάθι. Αυτό είναι 1-32. Το φίλις. Το φίλις τελείως, το φίλις είναι άστοχος. Το φίλις πάνω από τον Μεθάνο. Ο νόμος στέκεται και εκτελεί απέναντι στον γκόντρο επιθετικό rebound και καλά. Έτσι γεννήθηκε η στατιστική, σωστό. Σωστό κι αυτό. Φαρμάρει ο τύπος που φαίνεται. Καρακώστα. Ναι, ναι, farming κάνει. Καρακώστα. Ρέπασε τώρα τον Θεό και πάλι και καλά. Το έχει πέντε στον Θεό και κάνουν όλο το βράδυ αυτό οι The Boys. Αυτό μένει 32, Καρακώστας. Το φίλησε από την γωνία. Το βράδυ αυτό πάλι στέκεται και είναι έστοχος κάτω από το καλάθι. Έχει το φίλο και οι αλλαγές. Συγγείς τώρα το παιχνίδι, Σάμις. Είδε τον Πανό, που περάσει εντός. Για τρεις σάνς από τον Ντοντόις. Μπορούμε να πάλι στον Παγκό. Πάνω στη αλλαγή της θα για απόψε και για απόψε. Καβρέλη. Έτσι από τη γωνία, στα 13 δευτερόλεπτα. Έτσι στις αλλαγές.
προς πίσω στο 3, Λαμπρέλης πήρε την μπάλα και φτώχησε. Ζάκης. Ρίζος, έμψε από την γωνία. Ζάκης στο 3, από την κορυφή, έστω το μετράει. 108-36. Ρεγόσος. Ρεγόσος στέκεται, δίνεις από την γωνία. Μέσα από το... Φανός. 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 Λεγάκι δευτερόλεπτα με Ζάκη. Βλέπω στο πάρει στον Θάνο, εξτραπάσα στη γωνία. Φιάμιση. Στο Φανό, χαμόγελο από τον δεύτερο στο πια 3, άστοχος. Θάνο, ένα ακόμα στο κόλι μπαουν. Τέτος. Για 3, άστοχος. Ήδη στο επιθετικό rebound με... Ωραία κίνηση. Του Μουσνάκης, ένα ακόμα καλάθι, ακόμα από τον Θάνο. Καρακώστας. Μέσα δεν βγήκε το καλάθι, αλλά εξαιρετικό rebound του Λαμπρέλη και καλάθι. Τέντος. Μουσνάκης από την γωνία σου για 3, άστοχο, Λαμπρέλη στο rebound. Καρακώστας. Για 3, άστοχος, τέμπτο rebound. Βγάλει πάσα στον Θάνο, ο οποίος πάει μέχρι μέσα και καλάθι. Ο 112-39. Πρέπει να μου παίξω από Google Channels και Big Bench αντίστοιχα. Με το επόμενο φίλι και το πιο ενδιαφέρον σύμφωνα με τα προγνωστικά σου. Για 3, έχει το ξέπτυξε από τρίπλα ο Ζωφίδης. 112-42. Ζάκης, κάνεις από τη γωνία. Για 3, άστοχος. Πάνω το rebound, θετικό. Μπέιπ στη Βουξενότηση, τέταρτη και πέμπτη αντίστοιχα. 4-4 ισοβαθμία. Ένα παιχνίδι πραγματικά προμηνύεται ο Κάπτος Ζέμπι. Μάχη του Ομίρου. Άστοχος ο Καρακώστας κάτω το καλάθι. Πάνω το rebound. Τέντος. Στην 8 δευτερόλεπτα πάει μέχρι μέσα, έβαλε την πάσα εκεί που είναι ο Κοντάρος όμως. Άρα ήταν πίσω από αυτόν. Τέλης, καλώς μέχρι μέσα και καλάθι. Στον 12-14. Για το φλέξιμο. Δεν κατάφερε. Ο Δίγας περνάει εδώ στη θέση της γραμμή. Πάνω. Πάνω σε 22. Ζωφίδης. Έχει την μπάλα εκτός. Πάνω. Έστω στην πάσα στον ρεφ, δεν την περίμενε. Στην πάσα Θάνο. Είναι προσπίση και επιθετικό rebound και καλάθι που μπακ από τον Πατικά. Θα σας φανεί το γύρο τώρα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι και είναι εύστοχος. Τον 12-46. Έντος. Δείχνει κουστή ακόμα. Ούτε ένα φάουλ δεν ήταν την περίοδο μέχρι στιγμής. Πάνω. Πάνω από την γωνία σου για 3 στο 14 δευτερόλεπτα. Άσχομα σε επιθετικό rebound Πατήκας και καλάθι. Μπρέβη. Κώστας από την γωνία σου για 3, έστοχος και πάλι είναι στον κύριο Βιολίτο από την γράφη του Σεβολίου του Καρακώστας 116-49. Παλώς από την γωνία σου για 3, είναι άστοχος, πολύ ψηλά η μπάλα. Πέρασε εκτός, ο Ζωφίδης και Θάνο αναμετρήθηκαν για το επιθετικό rebound και το αμυντικό. Ο Ζωφίδης. Τρίπλες, σουτιά, τρεις πίσω. Ο
γυρίζουν τώρα οι παίκτες της Manchester. Μετά από περίπτωση τρίπλα, όπως κάνει μία ακόμα πάνω, αλλά λάθος πάσα στη γωνία. Τον Τέντο, προκειμένη πάσα από το πίσω στον Καρακώστα, τι πήγε να κάνει. Θέλει να δεις τα highlights προφανώς, θέλει να γίνει viral προφανώς. Παντίκας. Ο Άντσαν τα κόλπα μου φαίνεται τώρα σιγά σιγά, ένα λεπτό πει το τέλος. Τέντος από τη γωνία σου για τρεις, πολύ δύσκολη γωνία. Ας πούμε, ναι, πώς πολύ δύσκολο γύρω σου για να πάρει και που πήρε. Ο Τέντος, στις παίκτες των Θεσσαλονίκης, για τρεις, τραμπλέτες είναι άστοχος, υπάρχει πανικό ριμπάντο από τον Στάκη. Παρακολουθούμε μία από τις τελευταίες επιθέσεις, ήταν αμέτρηση, Θάνο γύρισε, πώς πήγε η πάλα στον Σπανό. Οι δύο τους ξέρουν. Καναγκώστας. Τελή και καλάθι. Πάνω. Σπανός. Τελής από τη γωνία, στέγεται και τελή. Επένεσε και πιωμένο χέρι του Ζωφίδη. Καναγκώστας το rebound. Για 8 δευτερόλεπτα όλα για τη μάχη της και να βάλει κάτι πολύ περίπτωση, μέχρι στιγμής ακόμη φορά ο Καρακώστας χαμογελάει. Πάνω το rebound για να το μάθω, έχει δηλωθεί επίθεση για τους The Boys. Πατήκας έκανε μια προσπίση, ξεφορτώθηκε το προσπίτι και άφησε το rebound στο καλάθι. 120-51, οπ! 3 δευτερόλεπτα για ένα πολύ εντυπωσιακό σουτ πίσω από το κέντρο. Δεν έχει τύχει, τελικό σκορ 120-51. Το νόμο MVP όπως λέει η γραμματεία. Κάπου εδώ πέρα τελειώνει συγκεκριμένη μετάδοση από όλους όσους συνεργάστηκαν για να έχετε αυτό το φυσικό ειδικό ευχέζιο. Όμως στη συνέχεια είδαμε ένα πολύ ωραίο αγώνα. Οι The Boys ήταν το φαβορί και πέρασαν στο Final Four. Γίνεται η πρώτη ομάδα που θα το κάνει αυτό για το φετινό Summer. Σύμφωνα με πληροφορίες θα επανέλθει η Dream Eater στην Winter Elite του χρόνου. Να περνάτε καλά και η ενέργεια μόνο θετικά vibes, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!